Τι ξέρετε για τη βασική γλώσσα? Θα σας πω εγώ κάποια πράγματα για αυτή. Ομιλείται σε αυτήν εδώ την περιοχή, κάπου ανάμεσα στη Γαλλία και την Ισπανία. Εάν τύχει να έρθετε να επισκεφτείτε αυτές τις περιοχές, θα συναντήσετε πινακίδες και ταμπέλες στους δρόμους που θα είναι τόσο στα βασικά όσο και στα γαλλικά ή τα ισπανικά. Πολλά ονόματα εταιριών ή Ινστιτούτων είναι βασικά. Θα σας πω εν συντομία τα πιο δημοφιλή από αυτά. Για παράδειγμα, Ascar. Είναι μια εταιρεία που κάνει υπηρεσίες courier. Τα φορτηγά είναι μπλε και τα γράμματα κίτρινα και έχουν μια κλίση προς τα μπρος. Αυτή η εταιρεία είναι διαδεδομένη σε όλη την Ισπανία. Κόιπε. Ένας άντρας από την πόλη Δονόστια, η Σαν Σεβαστιάν, δημιούργησε αυτή την εταιρεία, η οποία είναι γνωστή εταιρεία παραγωγής λαδιού και για του λόγου του αληθές, Κόιπε σημαίνει λάδι. Αρτούα. Θα συναντήσετε αυτή τη μάρκα στα ράφια των σούπερ μάρκετ. Βλέπετε εδώ, μαΐ. Αυτό βασικά είναι στα ισπανικά, αλλά η επωνυμία είναι μια βασκική λέξη που σημαίνει καλαμπόκι. Αυτό λοιπόν είναι ένα είδος μαργαρίνης από καλαμπόκι. Οπότε, αν θέλετε να πείτε καλαμπόκι, θα πείτε Αρτούα. Χάσο. Αυτή είναι μια μεγάλη εταιρεία, αν και δεν είναι γνωστό το όνομα. Φτιάχνει κατασκευαστικούς και βιομηχανικούς γερανούς. Συνήθως είναι πράσινοι και μαντέψτε, χάσο σημαίνει ανυψώνω. Αυτό κάνουν και οι γερανοί, ανυψώνουν για να στήσουν κάτι. Ερόσκι. Ερόσκι είναι μια μεγάλη αλυσίδα σούπερ μάρκετ. Όχι μόνο στη χώρα των Βάσκων, αλλά και στην Ισπανία, αν και τα κεντρικά είναι στη χώρα των Βάσκων. Το όνομα Ερόσκι προέρχεται από δύο βασικές λέξεις, ερώσει, αγοράζω, και τόκι, μέρος. Αυτό είναι. Δηλαδή ένα μέρος για να αγοράσεις πράγματα. Κουκούσου μουσου. Περίεργο όνομα, έτσι δεν είναι? Ναι, προσπαθήστε να το επαναλάβετε. Είναι δύο πράγματα σε ένα. Κουκούσου, ξύλος, και μουσου, φιλί. Και αυτό το brand είναι γνωστό για τα αστεία σχέδιά του. Πολλές εταιρείες επιλέγουν τα σχέδιά του για τα δικά τους προϊόντα. Λορέακ Μεντίαν. Μια μάρκα ρούχων. Λορέακ Μεντίαν σημαίνει λουλούδια στο βουνό. Λόρε, λουλούδι και μέντι, βουνό. Η κουρίνια. Έχετε δει ποτέ αυτή τη σημαία? Είναι η σημαία της χώρας των Βάσκων. Η κουρ σημαίνει σύμβολο ή σήμα. Λεντακάρι. Αυτή τη λέξη δεν θα την πετύχετε στον δρόμο. Μπορεί όμως να τη δείτε στις εφημερίδες ή στις ειδήσεις στην τηλεόραση. Λεντακάρι λέγεται ο πρόεδρος της βασικής αυτονόμης επαρχίας. Λεν σημαίνει πρώτος. Ερτσάνιτσα. Έτσι λέγεται η αστυνομία στη χώρα των Βάσκων, στους τρεις νομούς δηλαδή. Έρι σημαίνει χώρα και τσάιν σημαίνει μερίμνα. Θα μπορούσατε επίσης να δείτε τη λέξη πολίθια με ζήτα και σε περίπτωση που δεν θυμάστε τι σημαίνει το ερτσάιντσα. Μπίλντου. Σε περίπτωση που ακούσετε λίγα πράγματα περί πολιτικής στη χώρα των Βάσκων, Μπίλντου είναι το όνομα ενός συνασπισμού. Καθώς Μπίλντου σημαίνει ενώνω ή λαμβάνω μέρος, είναι ότι πρέπει για όνομα ενός συνασπισμού. Έτσι δεν είναι? Εσκάρρεκασκο ετορτσέγατικ. Λοιπόν, αυτό μ' αρέσει. Σε περίπτωση που βρεθείτε κάπου μέσα στη χώρα των Βάσκων, μην παραλείψετε να πάτε σε ταβέρνας, μην χάσετε τη γαστρονομία και τα πίντσος. Με ζέδες που μπορεί να πάρετε σε ταβέρνας και είναι νοστιμότατα. Παρεμπιπτόντως, χατέτσε σημαίνει εστιατόριο. Αν πάτε λοιπόν σε μια ταβέρνα, ρίξτε μια ματιά στις χαρτοπετσέτες. Σε πολλές ταβέρνες θα δείτε αυτή τη φράση. Εσκάρρεκασκο ετορτσέγατικ. Μα τι στο καλό σημαίνει αυτό όμως? Θα σας το μεταφράσω εγώ. Ευχαριστούμε που ήρθατε. Να μια χρήσιμη λέξη. Εσκάρρεκασκο σημαίνει ευχαριστώ. Αν το πείτε αυτό σε ένα Βάσκο, θα του αρέσει πολύ που θα τα ακούσει. Θα σας πω κι άλλη μια εύκολη λέξη. Μπαρκάτου. Αυτό σημαίνει συγγνώμη ή με συγχωρείτε. Μπορείτε να το συνδυάσετε με ισπανικά ή γαλλικά. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Για παράδειγμα, Μπαρκάτου, ¿dónde está el hotel? Ή Μπαρκάτου, ¿où el hotel?